Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε ένα διαφορετικό βίντεο, γι' αυτό με βλέπετε να κάθομαι εδώ πέρα. Δεν θα κάθομαι και πάρα πολύ ώρα όμως, γιατί σήμερα έχω να καθαρίσω το σπίτι, όλο το σπίτι μετά τις διακοπές. Και επειδή το είχαμε συζητήσει και σε παλιότερο βίντεο και μου είχατε πει ότι θα σας ενδιέφερε να δείτε κάτι τέτοιο από εμένα, είπα ότι είναι ευκαιρία να το κάνουμε τώρα μαζί, δηλαδή να καθαρίζω και παράλληλα να τραβάω βίντεο. Δεν ξέρω καθόλου, να σας πω την αλήθεια, σε τι μορφή θα είναι αυτό. Μπορεί να σας μιλάω με voice over στη διάρκεια του βίντεο, μπορεί να μην σας μιλήσω και καθόλου και να είναι απλά ένα καθάρισμα του σπιτιού σε fast forward. Δεν το γνωρίζω ακόμα, θα φανεί στη συνέχεια. Αυτό το βίντεο είναι καθαρά πειραματικό, να δούμε αν σας αρέσει, να δούμε αν μου αρέσει και εμένα. Απλά είπα ότι είναι ευκαιρία τώρα που έχω πολύ πράγμα να κάνω και έχω χρόνο για να γυρίσω αυτό το βίντεο παράλληλα, γιατί ξέρετε ότι παίρνει πολύ περισσότερο χρόνο να καθαρίσεις το σπίτι όταν τραβάς παράλληλα και πλάνο με την κάμερα. Να το κάνουμε μαζί, παρεούλα, και έτσι να σας δώσω ίσως και εσάς λίγη έμπνευση και λίγη δύναμη να καθαρίσετε και εσείς το δικό σας σπίτι, γιατί δεν ξέρω αν είστε από αυτές που λατρεύουν την καθαριότητα, τη διαδικασία τέλος πάντων της καθαριότητας του σπιτιού του. Γιατί και εγώ είμαι μεν λάτρης της καθαριότητας, αλλά δεν αγαπώ καθόλου τη διαδικασία όλη αυτή που θα πρέπει να καθαρίσω το σπίτι και θα πρέπει να κάνω δουλειές. Εν πάση περιπτώσει, δεν θέλω να κάνω τεράστια εισαγωγή, ήδη μίλησα πολύ. Πάμε να ξεκινήσουμε και θα ξεκινήσω πρώτα απ' όλα με πλυντήριο. Θα είναι το τέταρτο πλυντήριο που θα βάλω αυτή την εβδομάδα, γιατί μόλις γυρίσαμε από διακοπές, τα ρούχα που φορούσαμε εκεί, συν τα ρούχα που δεν είχα πλύνει την προηγούμενη εβδομάδα, έπρεπε να πληθούν αυτοί. Αυτό θα είναι και το τελευταίο πλυντήριο της εβδομάδας, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε με αυτό και μετά έχω να κάνω με τη σειρά συγύρισμα του σπιτιού, δηλαδή να συμμαζέψω ό,τι βρίσκεται τριγύρω. Μετά έχω να κάνω ξεσκόνισμα, σκούπισμα και σφουγγάρισμα. Και όταν θα έχει τελειώσει το πλυντήριο θα κάνω και άπλωμα εννοείται. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε, γιατί είναι αρκετές δουλειές και ελπίζω ειλικρινά να σας αρέσει αυτό το βιντεάκι. Για να βάλω όμως πλυντήριο πρέπει πρώτα να βγάλω τα σκεπάσματα από το κρεβάτι και να τα αλλάξω. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Βήμα δεύτερο, βάζουμε μουσικούλα.
λοιπόν το σημερινό βιντεάκι. Θέλω να μου πείτε από κάτω αν σας άρεσε και σαν ιδέα αυτό το βιντεάκι. Για το δικό μου κανάλι μιλάω πάντα, γιατί ξέρω ότι υπάρχουν παρόμοια βιντεάκια στο YouTube και στο ελληνικό και στο ξένο. Αν θα θέλετε να ξανακάνω κάτι παρόμοιο στο μέλλον και αν θα θέλετε να μου πείτε σε τι μορφή θα το θέλετε. Θα θέλετε, ας πούμε, να μιλάω περισσότερο, να μιλάω λιγότερο, να μην μιλάω καθόλου. Τι ακριβώς θα θέλατε να δείτε, και θα προσπαθήσω ειλικρινά να το βάλω στο πρόγραμμα και να το κάνω, όπως έκανα και αυτό εδώ το βιντεάκι. Πάντα θέλω λιγάκι το χρόνο μου για να μπορέσω να νιώσω έτοιμη να κάνω κάποια βιντεάκια που μου προτείνετε, γιατί νιώθω ώρες ότι δεν έχει φτάσει ακόμα η ώρα για να το κάνω αυτό το βιντεάκι, αλλά ήρθε η ώρα για αυτό το βιντεάκι, οπότε μπορεί να ξανακάνω κάτι παρόμοιο στο μέλλον αν θα σας ενδιέφερε, ίσως πιο αναλυτικό. Πείτε μου εσείς κάτω στα σχόλια τι παραπάνω θα θέλατε να δείτε σε ένα μελλοντικό τέτοιο βιντεάκι παρόμοιου περιεχομένου, και εγώ θα προσπαθήσω, θα βάλω τα δυνατά μου για να το κάνω. Όπως πάντα θα βρείτε τις πληροφορίες για προϊόντα που χρησιμοποίησα κλπ κάτω από το βίντεο. Εμείς θα τα πούμε την Πέμπτη με ένα νέο vlog και την Κυριακή με ένα νέο βιντεάκι διαφορετικού περιεχομένου. Μέχρι τότε να είστε καλά, φιλάκια πολλά από μένα. Γεια σας!